Μικρή ονειρευόμουν τη ζωή μου μέσα σε στενά ταγέρ και ψιλοτάκουνες γόβες. Δερμάτινους χαρτοφύλακες και πολύκροτες υποθέσεις. Ζωή γεμάτη, με πάρτι, γνωριμίες, μαλλιά κομμωτηρίου και φυσικά κάποια στιγμή με 2 ξανθά παιδιά και ένα μελαχρινό κούκλο με θεληματικό πηγούνι. Α, και ένα μεγάλο μαύρο γυαλιστερό σκύλο να μπαινοβγαίνει στη μονοκατοικία μου. Από τη φαντασίωσή μου, μόνο ο χαρτοφύλακας, το ταγέρ και τα μαλλιά κράνος επιβίωσαν. Ο σκύλος έχει αντικατασταθεί από ένα ολιγαρκές ψάρι, τον Αργύρι. Η μονοκατοικία από ένα τριάρι στο κέντρο της πόλης. Οι πολύκροτες υποθέσεις έχουν αντικατασταθεί κυρίως από ασήμαντα διαζύγια, όπου θριαμβεύει η ανθρώπινη μικρότητα. Και όσο για το θεληματικό πηγούνι, αφού του χώρισα με το Γιάννη, ούτε προγούλη δεν υπάρχει στη ζωή μου. Ναι, έλα μωρό μου, ναι, μόλις τελείωσε. Ναι, με το Δημητρίο μου, ναι. Έχεις φάει? Ωραία, θα περάσω να σου πάρω εγώ συναντέρα. Σε φίλο, γεια. Αυτός είναι ο Γιάννης. Και το μωρό στο τηλέφωνο δεν ξέρω ποιο είναι. Πάντως δεν είμαι εγώ. Εγώ έχω πάψει να είμαι οτιδήποτε στη ζωή του εδώ και 1 χρόνο και 2 μήνες. Και για να είμαι ακριβής, στη ζωή οποιοδήποτε. Ναι. Ο Γιώργος. Ναι. Καλά. Απόψε. Μωρέ, απόψε δεν μπορώ, έχω κανονίσει. Κρίμα. Αύριο. Μου φαίνεται και αύριο έχω κανονίσει κάτι. Θα σε πάρω εγώ. Εντάξει. Γεια. Όχι. Δεν είμαι εγώ αυτή μέσα στο σπίτι μου. Είναι η Σοφία. Η συγκάτοικός μου και η συνάδελφός μου στο γραφείο. Τρώει σαν άντρας, πίνει σαν άντρας και κάνει σεξ σαν άντρας. Δυναμική και αισιόδοξη. Δεν το βάζει ποτέ κάτω. Πώς είμαι εγώ? Καμία σχέση. Βαριέται εύκολα και πιστεύει πως καλύτερος άντρας είναι πάντα ο επόμενος άντρας. Και για την ακρίβεια, ο χειρότερος άντρας. Και εκεί που εμένα η μοναξιά μου έχει γίνει ύπουλη ρουτίνα, τη Σοφία της έχει γίνει διαστραμμένη επιλογή. Τουλάχιστον έτσι λέει. Πήρε τελικά ο Δερβίσογλου και μου είπε ότι δεν θα μπορέσει γιατί κάτι του έτυχε, αλλά θα μας στείλει αύριο τα χαρτιά με courier. Και ειδοποίησε και τα κορίτσια για το meeting αύριο. Με χρειάζεται τίποτα άλλο? Αυτή είναι η Λίνα, η γραμματέας μας. Ξενυχτάει στο γραφείο, όταν δεν ξενυχτάει στα μπαρ κυνηγώντας περιπέτειες, ή στο τηλέφωνο με τη φίλη της τη Φοφό, λέγοντας πόσες θερμίδες φάγανε και πόσο άδικη είναι η ζωή με τα καλά κορίτσια. Όχι, Φωκλίτσα μου, πήγαινε κι εσύ. Αυτός είναι ο Νίκος Δημητρίου. Κατά κάποιον τρόπο εργοδότης μας. Κληρονόμησε την πελατεία από τον πατέρα του και προσέλαβε εμάς με ποσοστά. Λίγο κάθαρμα, πολύ έξυπνος, δοκιμαστής γυναικών. Γι' αυτό το λόγο με τη Σοφία τον φωνάζουμε σομελιέ. Πώς είναι η Σοφία? Στο πιο αρσενικό. Αύριο εγώ θα αργήσω λίγο. Θα έρθω κατά τις 12 γιατί έχω κάτι ασφαλιστικά μέτρα, νούμερο 9 κτλ. Κοίτα να πάρεις τα χαρτιά και να τα δώσεις και στη Ράνια, εντάξει? Καλά τότε. Σε χαιρετώ. Ακόμα εδώ κι εσύ? Τι να κάνουμε? Και σπίτι να πάω, τι θα καταλάβω? Θα με πάρει ο ύπνος μπροστά στην τηλεόραση και θα ξυπνήσω με λυκόπιασμα στον καναπέ. Πάμε για κανένα ποτό? Με πήρε η Φοφό και μου είπε ότι είναι με κάτι συναδέλφους σε ένα μπαράκι. Δεν το ήξερα. Να χάσω εγώ τον ωραίο μου τον ύπνο, να στριμωχτώ σε 30 τετραγωνικά μαζί με καμιά 50 ναυάγια της ζωής, που στην καλύτερη περίπτωση θα με αγνοήσω και στη χειρότερη θα μου πιάσει κανένας μεθύστακα στην κουβέντα, μέχρι να μάθει τι δουλειά κάνω, να αισθανθεί να επιλείται από την επαγγελματική μου υπόσταση και να βρει αφορμή να με πει ανέραστη, ατρογυναίκα και ιστερικιά. Γι' αυτό άσε με κοπέλα μου ad hoc στις δικογραφίες μου και κοίτα και εσύ τη δουλειά σου. Όχι, ευτυχώς δεν είμαι και τόσο χάλια. Η Ράνια είναι αυτή. Συνάδελφος. Κορίτσι καλής οικογενείας, με καλές σπουδές και ωραίο διαμέρισμα. Αρκετά διαταραγμένη, εργασιομανής και μόνη. Αυτή είμαι εγώ. Όχι αυτή, όχι αυτή. Η άλλη. Ναι. Αυτή, η κοντή. Η μικρομέγαλη, με το ταγέρ και το πατικωμένο μαλλί. Σήμερα γίνομαι 29. Το ξέρω, δεν μου φαίνεται. Μοιάζω με 19. Αισθάνομαι 89
Και το χειρότερο, συνήθως συμπεριφέρομαι ως 9. Έχω ένα μικρό πρόβλημα συγχρονισμού. Άρχισα στο ραντεβού μου. Ραντεβού. Μη φανταστείτε τίποτα. Και να φανταστείς ότι κάποτε ήμουν 3. Και να ξαναφανταστείς ότι η Ελίζαμπεθ Τέιλορ στην ηλικία μου είχε κάνει τουλάχιστον 3 γάμους. Πάλι κρύβεσαι πίσω από το χιούμορ, για να αποφύγεις να πεις τι σε ενοχλεί πραγματικά. Δεν κρύβομαι. Το λέω ξεκάθαρα. Μισώ τα γενέθλια. Μισώ την ηλικία μου, μισώ την πίεση της μαμάς μου, μισώ το μέλλον όπως διαγράφεται. Μισώ το Γιάννη που δεν θυμήθηκε τα γενέθλιά μου, που δεν θα τα θυμηθεί, που δεν θυμάται καν την ύπαρξή μου. Ανήκω στο target group των γεροτοκόρων. Και η μόνη ευχάριστη στιγμή είναι όταν έρχομαι εδώ και γκρινιάζω. Εσύ τι κάνεις όμως για να το διορθώσεις αυτό? Μα όταν ερωτεύεσαι υποτίθεται ότι δεν κάνεις τίποτα. Σου τυχαίνει και σε βαράει κατά κούτελα. Και όλα γίνονται μόνα τους. Είναι μια λύση κι αυτή. Να ρίχνουμε την ευθύνη της ζωής μας στην τύχη. Μα τι να κάνω? Δεν θα σου υποδείξω εγώ. Εσύ πρέπει να το βρεις. Χρόνια πολλά, να είσαι πάντα ευτυχισμένη, να έχεις όλους τους άντρες στα πόδια σου και ό,τι άλλο επιθυμείς. Ροζ! Περίμενε, δεν τελείωσα. Να ζήσεις Αλίκη και χρόνια πολλά. Έλα, σβήστα, δεν θα τραγουδήσω άλλο. Ευχαριστώ πολύ, μωρέ. Ευτυχώς έχω και σένα. Σβήστα. Αχ, πιο καλά, καλά. Έλα. Σοκολάτα. Το τέλειο υποκατάστατο. Καλά, βέβαια, σαν να δεν σε παίρνει να μιλάς. Ναι, αλλά κάνω κάτι γι' αυτό. Δεν κάθομαι σπίτι και περιμένω να προσγειωθεί στο σαλόνι ο υπότης. Τώρα που είπα υπότης, πού ήμουν όλο το απόγευμα? Ξέρω εγώ. Η Πασία. Με τον Παύλο. Κερδίσαμε στο δικαστήριο και επέμενε να με κεράσει. Όταν φτάσεις εκεί που πηγαίνεις μου λες και εμένα, Μωρέ, έχει γενέθλια η συγκάτοικός μου και πρέπει να πάω σπίτι. Έχω και μια δουλειά από το γραφείο, δεν έχω καθόλου χρόνο. Είπα εγώ, για να μην το κάνω και τελείως εύκολο. Και εκείνος είπε. Καλά, εντάξει. Τα γενέθλια της συγκατοίκου τα καταλαβαίνω, αλλά τι δουλειά στο γραφείο, ολόκληρη δίκη κερδίσαμε. Έλα, πάμε εδώ και πέρα να σου κάνω το τραπέζι. Είπαμε πως αν κερδίσουμε θα κεράσω. Καλά, αυτό το δικαστήριο ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Πώς τα κατάφερες? Παιδί μου, ξεκόλα, δεν μιλάμε για δουλειά, μιλάμε για γκόμενο δουλειά. Τέλος πάντων. Αυτός πώς ήταν, δεν το θυμάμαι όταν είχε έρθει στο γραφείο. Όχι άσχημος, ξύπνιος, μαλάκας και φαλοκράτης. Άρα το είδος μου, άρα καλός. Καλός για τι πράγμα? Για περιπτώσεις που δεν υπάρχει καλύτερος. Και τι έγινε? Πήγαμε να φάμε. Τι να φάμε δηλαδή, να πιούμε περισσότερο. Δεν το περιμένει κανείς από μια τόσο όμορφη κοπέλα που να είναι και πετυχημένη στη δουλειά της, να μην έχει έναν άντρα στη ζωή της. Και ποιος είπε ότι δεν έχω? Κάποιον τόσο σημαντικό που να προτιμάς να είσαι μαζί του τώρα. Τι φταίω εγώ που είστε όλοι βαρετοί, προβλέψιμοι και μονοδιάστατοι? Αναρωτιέμαι τι πάει λάθος μαζί σου. Γιατί με σένα τι πάει λάθος και δεν είσαι τώρα με το χαρέμι σου? Εμένα είναι η επιλογή μου. Και στο κάτω-κάτω, όσο και αν θέλουμε να παραβλέψουμε τα γεγονότα, εγώ δεν πάω να είμαι άντρας. Ναι, Και δεν χρειάζεται να είμαι ούτε ιδιαίτερα ωραίος, ούτε αιωνίως νέος. Αρκεί να είμαι απλά επιτυχημένος. Λυπάμαι. Έτσι είναι η ζωή. και εγώ λυπάμαι γιατί πέρασε η ώρα και πρέπει να φύγω. Κάτσε. Πότε θα κάνουμε έφεση? Μα κερδίσαμε, δεν μπορούμε να κάνουμε έφεση. Και πώς αλλιώς θα σε ξαναδώ? Καταλάβω τελικά τι πάει λάθος μαζί σου. Μπορείς απλά να μου το ζητήσεις. Μάλιστα.
Τι ώρα τελειώνουν τα γενέθλια της φίλης σου? Α, είσαι κι ανυπόμονος. Η υπομονή είναι το άλοθη των αποτυχημένων. Λοιπόν, θες να φέρεις και τη φίλη σου μαζί? Εγώ έτσι κι αλλιώς θα πάω αργότερα με ένα φίλο για ποτέ. Οπότε, μαλάκας αλαζόνας φαλοκράτης. Οπότε, θέλω να τον σέρνετε. Οπότε, δεν θα τη βγάλουμε σαν τους γέρους μπροστά στην τηλεόραση. Ναι, και θα τη βγάλουμε σαν τις ξελιγωμένες στα μπαρ. Έλα, δεν θέλω να ακούω βλακίες. Βάλε τα καινούργια σου παπούτσια να τα πάμε βόλτα. Μωρέ, δεν έχω όρεξη. Πήγαινε εσύ. Τι με θες εμένα για Dame de Compagnie? Όχι, σε θέλω για συνήγορο. Δεν δουλεύω μετά τις 10, έχω γενέθλια. Και αύριο το πρωί έχω πρώτο ραντεβού για ένα συνενετικό. Σήκω, παιδάκι μου. Γενέθλια έχουμε, όχι μνημόσυνο. Και στο κάτω-κάτω κάνε κάτι για τον εαυτό σου. Φεύγουν τα χρόνια και περνάνε και εσύ κάθεσαι και τα βλέπεις να παρελάβουν μπροστά σου καθήμενοι στον καναπέ. Πιστεύεις πως δεν θυμήθηκε τα γενέθλιά μου? Ή μήπως τα θυμήθηκε και δεν με πήρε για να μην μου δώσει θάρρος? Δεν σε καταλαβαίνω, ποιος? Ο Γιάννης. Λες να μην με πήρε για να μην μου δώσει θάρρος? Το να τα ξέχασε δεν παίζει καθόλου, Αμάρε, Σοφία. Αμάν. Ακόμα και σήμερα που γερνάω ένα χρόνο δεν μπορείς να μην με στεναχωρήσεις. 1,5 χρόνο αναμασάμε τα ίδια και τα ίδια. 1,5 χρόνο όχι. 1 χρόνο και 2 μήνες. Ωραία, για να μην εδώ κάποιος λόγος θα υπάρχει. Και εν πάση περιπτώσει, αν ήσασταν μαζί άλλους 6 μήνες, 12 μήνες και σε παράταγε μετά, τι θα κέρδιζες που θα έχεις χάσει άλλους τόσους μήνες μαζί του? Ναι, ενώ τώρα που τους έχασα μόνη μου και όχι μαζί του, κάτι κέρδισα. Εγώ ξέρω ότι κάθε εμπόδιο είναι η αρχή για μια καινούργια περιπέτεια. Με ταράζει το τηλέφωνο. Για αυτόν που μπορεί να είναι στην άλλη γραμμή, αλλά κυρίως για αυτόν που θα ήθελα να είναι. Και ποτέ δεν είναι. Ναι, έλα μαμά. Ναι, γύρισα. Ναι. Όχι, θα βγούμε με τη Σοφία. Μόνος με, ναι. Λυπάμαι, δεν το κάνω επίτηδες. Συγγνώμη κιόλας. Όχι, δεν πήρε. Ούτε. Ναι, μαμά, το ξέρω, μου το έχεις πει. Τίποτα άλλο? Εντάξει, δεν θα αργήσουμε. Θέλεις μήπως να σου υπενθυμίσω τα πόσα κλείνω? Έλα, γεια. Έλα, μωρέ. Πώς θα συνεχιστεί αυτό? Από τότε που χώρισες με τον Γιάννη δεν θέλεις να κάνεις τίποτα. Ψέματα, θέλω. Να τριγυρνάω με τα μαλλιά χυνό και με τη χάρχαλη τη φόρμα μέσα στο σπίτι αγκαλιά με την τούρτα μου. Να σου πω, μην μου το παίζεις εμένα χαριτωμένη. Άντε, ξεκουτούλα. Είπε θα φέρει και ένα φίλο του μαζί. Το ξέρεις. Μπορεί αυτός να αποδεχτεί το δώρο σου. Να είμαστε για ένα ακόμη βράδυ. Ντυμένες, στολισμένες, να τραβιόμαστε στα μπαρ. Η Σοφία γεμάτη όρεξη και εγώ γεμάτη τίποτα. Αν στα 29 μου νιώθω και είμαι έτσι, τι ελπίδες μπορώ να έχω για αργότερα? Πού πήγε το θεληματικό πηγούνιο, ο γυαλιστερός σκύλος και η μονοκατοικία? Και κυρίως, πού πήγαν τα 29 τελευταία χρόνια που πέρασαν? Buonasera, signorina, buonasera. It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, buonasera. Ήρθες. Ήρθα. Έλα εδώ. Η Αλίκη, ο Παύλος. Το κορίτσι με τα γενέθλια. Ναι, αυτό. Να ζήσεις. Ευχαριστώ. Τι θα πιούν οι κούκλες? Κρασί. Ναι, κρασί. Κόκκινο. Λευκό. Λευκό. Ψηλέ. Ορίστε. Ευχαριστούμε πολύ. Στην υγεία σας. Στην υγειά μας. Κοριτσάκι μου, χρόνια πολλά, ό,τι επιθυμείς. Ευχαριστώ.
Τελικά να υποθέσω ότι δεν είχατε τίποτα καλύτερο να κάνετε. Ή ότι από τις επιλογές μας ήσουν η λιγότερο χάλια. Όπως θέλεις πάρ' το. Αν νομίζεις ότι έτσι θα με προνήσεις, θα φαντάσαι. Κι όμως ένα σε βλέπω. Though it's hard for us to whisper upon a set with that old moon above the Mediterranean Sea. In the morning, Α, να έχει ο Ηλίας. Τι κάνεις, Παύλο? Τι έγινε, μεγάλε? Ωραία. Ο Ηλίας είναι φίλος και συνάδελφός σας. Η Σοφία. Χαίρομαι πολύ. Χάρηκα. Αλίκη. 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 Ο Ηλίας. Χαίρομαι πολύ. Συνάδελφος. Ναι. Να συστηθώ. Λοιπόν, ποιο είναι το κυρίως αντικείμενό σου, με τι ασχολείσαι? Το αστικό. Το μικροαστικό δηλαδή. Διαζύγια, διαθήκες, τέτοια. Α, μάλιστα. Εγώ πάλι με το ποινικό. Έχω βέβαια μάστερ και PhD στα ναυτιλιακά και στο διεθνές δίκαιο. Η οικογένειά μου έχει μεγάλη παράδοση στη δικηγορία. Ο πατέρας μου είναι καθηγητής στη νομική. Και ο πατέρας ήταν πρόεδρος εφετών. Διάσημο, σίγουρα θα έχεις ακουστά. Το γραφείο μας είναι στο Κολονάκι, στην Τσακάλοφ, τετραόροφο. Έχουμε 20 δικηγόρους και 30 ασκούμενους. Εγώ βέβαια αναλαμβάνω μόνο τις πολύ μεγάλες υποθέσεις. Δεν έχω χρόνο, βλέπεις. Ήμουν την προηγούμενη εβδομάδα στο Βερολίνο για συνέδριο, την επόμενη εβδομάδα στο Παρίσι. Αυτό που με ταλαιπωρεί τον τελευταίο καιρό είναι μια υπόθεση με εμπόριο όπλων. Μην με ρωτήσει το όνομα του πελάτη μου, δεν μπορώ να σου το πω, είναι επώνυμος. Τον έχω ξελασπώσει πολλές φορές. Αν και θα ήθελα να πάω και λίγο διακοπές. Θα ήθελα να πάω για 2 μέρες με το κότερο, ας πούμε, στο εξοχικό μας στη Μύκονο. Έχουμε και ένα συνάδελφο και ένα συγκέρκερ. Μπορούμε να σε φιλοξενήσουμε αν θέλεις. Αλλά πες μου και εσύ κάτι για μια υπόθεση που έχεις αναλάβει τελευταία. Ναι, δηλαδή αν ήμουν ακροβάτης θα μου ζητούσες να κάνω μια τούμπα ή αν ήμουν σεφ θα μου ζητούσες να κάνω παστίτσιο. Καταπληκτικό. Και δικηγόρος και εμφανίσιμη και οξύνους. 3 σε 1. Πώς λέμε, dimension, trimension. Καλό, Αυτό δηλαδή ήταν το δώρο των γενεθλίων μου. Οξύνους. Μα οξύνους. Τι είναι αυτό, κοπλιμέντο? Και το γέλιο το καθαρό τι σου λέει? Έτσι με αποσμιώνει η ζωή μου που ξεκόλλησα από τον καναπέ, βάφτηκα, στολίστηκα και πήρα τους δρόμους. Τι έγινε, παιδιά? Τα λέτε? Πάμε λίγο στην τουαλέτα. Ναι. Θα μου εξηγήσει κάποιος γιατί οι γυναίκες πηγαίνουν πάντα 2-2 στη τουαλέτα? Για να συνεδριάσουν, για να σχολιάσουν αυτούς που είναι μαζί τους, για να πάρουν τηλέφωνο κανένα καλύτερο, για να φρεσκάρουν το μακιγιάζ τους ή απλά για να κατουρίσουν. Δηλαδή, αν δεν έχετε φρεσκάρει το μακιγιάζ όταν γυρίσετε, να αρχίσουμε να ανησυχούμε. Να ανησυχείτε ούτως ή άλλως. Λοιπόν, πώς φάνηκε? Ακριβώς όπως μου τα πες. Εντελώς μαλάκας. Λοιπόν, πάω τουαλέτα και μετά σπίτι. Ο Ηλίας, εντελώς χάλια. Σαν το Χάρι Πότερ ντυμένο δικηγόρο και η απελπισία έχει τα ωριά της. Ορίστε, άμα δεν βγαίναμε σήμερα το βράδυ, αυτό δεν θα το βλέπαμε. Ωραία, και τώρα που βγήκαμε και το είδαμε, ώρα να πάμε στο σπιτάκι μας. Πες τους ότι έχω πονόδοντο, πονόκυλο, δεν ξέρω κι εγώ τι. Γεια. Να σου πω, θα κατέβουμε μαζί κάτω, θα πούμε ότι δεν είσαι καλά και θα φύγουμε. Γιατί δεν μένεις, ρε χαζούλη? Γιατί είναι τα γενέθλιά σου και θέλω να τα γιορτάσουμε παρέα. Δεν θέλω άλλα γενέθλια. Δεν θέλω να γιορτάσω άλλο. Θέλω να περάσει αυτή η νύχτα όσο πιο γρήγορα γίνεται. Να πάω να κοιμηθώ, να ράξω. Μην εσύ. Να περάσεις εσύ καλά τουλάχιστον. Άρχεται. Καλώς του. Η Αλίκη? Η Αλίκη πόναγε το στομάχι της, στο κεφάλι της και έφυγε. Φαντάζομαι όμως ότι εσύ δεν μπορούσες να κρατηθείς μακριά μου, Μην το παίρνεις απάνω σου. Απλά δεν ήθελε να πάω για ύπνο από τόσο νωρίς. Ναι, αλλά να φύγει έτσι, χωρίς να μας χαιρετήσει. Κάτι θα της είπες, φαίνεται. Εγώ. Ναι, διάλεξε. Ή κάτι θα της είπες και έφυγε, ή κάτι δεν της είπες και έφυγε. Πάντως το θέμα είναι ότι έφυγε. Κρίμα. Με συγχωρείτε. Κάπου έχουμε γνωριστεί. Γνωστή φυσιογνωμία. Στην Ευελπίδων ίσως. Να συστηθώ. Και εσύ μόνη σου
Γεροντοκόρη. Μωρέ, τι πάει λάθος μαζί σου. Αποτυχημένη. Ομορφιά, δεν την πλήρωσες. Ωραία. Τώρα ακόμη και οι εφιάλτες με προδίδουν. Πού πήγαν οι κλασικοί παλιοί καλοί εφιάλτες όπου προσπαθούσα να τρέξω και έμενα κολλημένη στο πάτωμα, ή που με έθαβαν ζωντανή, ή που έπεφτα και έπεφτα και έπεφτα. Πρέπει να πληρώσω και τη δίνη. Θεέ μου, το κεφάλι μου είναι ασήκωτο. Going on? You've been away for much too long. You can't come back. I think you are still there. You're out of touch, my baby. My old-fashioned baby. I say, baby, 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 you're out. Δεν γίνεται άλλο αυτό με μένα. Ο Χριστός στα 33 του είχε εξασφαλίσει την αιωνιότητα. Και εγώ στα 29 μου δεν έχω καν εξασφαλίσει αξιοπρεπείς αναμνήσεις. Κάτι πρέπει να κάνω για να αλλάξω οπτική. Κάπως πρέπει να αναπληρώσω. Δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου μόνη μου. Δεν αντέχω τη μοναξιά. Ξαφνικά μετά από 10 χρόνια γάμου να βρεθώ μόνη μου, χωρίς δουλειά, χωρίς άντρα, χωρίς τίποτα. Υποτίθεται πως παντρεύεται κανείς για να αποφύγει τη μοναξιά και το διασυρμό της. Και ξαφνικά βρίσκομαι στο 0. Πιο κάτω και από το 0, γιατί αν δεν είχα κανένα δεν θα είχα τίποτα να χάσω. Θα συνήθιζα. Σιγά σιγά, κυρία Θεοδόρου. Τι έγινε? Έγινε πως κατάλαβε επιτέλους πως είναι σεξομανής. Άρρωστος. Δεν σέβεται ούτε γάμο, ούτε οικογένεια, ούτε τίποτα. Πάει με ό,τι περνάει από μπροστά του. Κοντές, ψηλές, χοντρές, άσχημες, όμορφες. Κτίνο, σεξουαλικό. Επί της ουσίας, θέλετε να υποβάλλετε αίτηση διαζυγίου? Δεν υπάρχει κάποιος τρόπος να τον κάνουμε να μαζευτεί? Ένδικο μέσο εννοείται. Δεν ξέρω, κάτι. Να τον απειλήσουμε. Με νόμιμο τρόπο να σοβαρευτεί. Λυπάμαι. Τέτοιο ένδικο μέσο μέχρι στιγμής δεν υπάρχει. Βέβαια με το γάμο γεννάται η υποχρέωση για κόρπους και άνιμους αφοσίωση και υπάρχει και πολλή θεωρία. Αν θα πρέπει αυτή η υποχρέωση να γεννά ένομες συνέπειες. Παρ' όλα αυτά δεν υπάρχει σχετική νομολογία. Και δηλαδή υπάρχουν νόμοι για τα πάντα. Αν έβρισες, αν πάρκαρες παράνομα, αν οδηγείς σε λάθος λωρίδα και δεν υπάρχει ένας νόμος που να υποχρεώνει τον άντρα να είναι πιστός, τότε τι διάολο παντρευόμαστε? Τι νόημα έχει ο γάμος αν δεν διασφαλίζεται η ομαλότητά του νομικά? Διασφαλίζεται με το διαζύγιο. Αν δεν πληρούνται οι προϋποθέσεις, τότε υπάρχει απειλή του διαζυγίου. Άρα ο γάμος δεν υπάρχει αφού δεν επιβάλλεται. Είναι μια προπαγάνδα για να δουλεύουν τα μαγαζιά με τα είδη δώρων και τα νηφικά και να τα τσεπώνουν οι παπάδες. Εσείς βέβαια είστε μικροί. Δεν ξέρετε από αυτά. Δεν θα είστε βέβαια παντρεμένοι. Δεν είμαι παντρεμένη και σίγουρα δεν είμαι τόσο μικρή όσο νομίζετε. Κι εγώ που είμαι παντρεμένη είμαι. Αφού διαδικαστικό είναι το θέμα και με 2 υπογραφές θα χωρίσω. Είστε τόσο παντρεμένοι όσο κι εγώ. -2 υπογραφές και πολλά έξοδα. Πέστε μου που να υπογράψω να τελειώνω. Πάντως, αν σας παρηγορεί, σας πληροφορώ ότι στη Μέση Ανατολή ο άνδρας χωρίζει τη σύζυγό του αρκεί να της πει 3 φορές «σε χωρίζω, σε χωρίζω, σε χωρίζω». Βέβαια, εκεί τις παντρεύονται 5-5. Παρηγορήθηκα. Τέλος πάντων, να έρθει και εμένα να μου τα πει στα μούτρα. Που το έχουμε βρει εδώ πέρα με τις υπογραφές και τον πολιτισμό. Μας έρχεται μια ειδοποίηση και αυτό είναι όλο. Πέστε μου που να υπογράψω. Ορίστε.
Λοιπόν, όχι. Μπορεί το κράτος να μην με προστατεύει, αλλά δεν θα βάλω και τα χεράκια μου να βγάλω τα ματάκια μου. Αν θεσπίζονται ανύπαρκτοι θεσμοί, δεν φταίω εγώ και σίγουρα δεν θα συνενέσω με την υπογραφή μου σε αυτή την κωμωδία. Αν θέλει ο λεγάμενος διαζύγιο, πείτε του ότι θα περιμένει 4 χρόνια να το πάρει. Μα εσείς δεν ξεκινήσατε την διαδικασία του διαζυγίου? Και επειδή εδώ αυτός ορκίστηκε αιώνια πίστη και με ξεφτιλίζει με ό,τι περνάει και εγώ δεν μπορώ να αλλάξω γνώμη για μια κολοτζίφρα. Όπως επιθυμείτε. Θα του τηλεφωνήσετε εσείς για να μην έρθει? Και να ήθελα μπορώ. Το κλείνει το ρημάδι το κινητό και το ανοίγει μόνο όταν έρχεται σπίτι για να το βρίσκουν οι γκόμενες. Κυρία Θεοδόρου, εγώ τι θέλετε να κάνω? Να του βάλετε μυαλό, υποθέτω. Να του εξηγήσετε τα καλά του γάμου, τα κακά του διαζυγίου, ότι θα μου πληρώνει διατροφή, ότι όλες αυτές οι ζουλίτσες που κυκλοφορεί θα τον εγκαταλείψουν μόλις χάσει την επιχορήγηση από τον πατέρα μου. Και ενώ το λογικό δίνει με απόλυτη φυσικότητα τη θέση του στο παράλογο και πολλές φορές φτάνω να αμφιβάλλω αν αυτά που μου συμβαίνουν όντως μου συμβαίνουν και δεν τα φαντάζομαι, η πρώτη μέρα της υπόλοιπης ζωής μου ξεκινάει χωρίς καμιά πρωτοτυπία. Την ίδια ώρα, έναν όροφο πιο κάτω, η Ράνια με τη Λίνα προσπαθούν να επικοινωνήσουν χωρίς εγγυημένο αποτέλεσμα. Γεια σου, Λίνα μου. Γεια σου, κούκλα μου. Να καθίσω λίγο. Τι? Παντού υπάρχουν μικρόβια. Εκατομμύρια σωματίδια βρωμιάς που πάνε και κολλάνε πάνω σου. Ήμουν στην Ευελπίδων και τώρα πρέπει να πολυμαθώ. Θες και εσύ λίγο με όλο αυτό το χαρτομάνι που πιάνεις? Όχι, ευχαριστώ. Τι άλλα? Έχω ένα ραντεβού τώρα για μια υπόθεση διαζυγίου. Έργο και λογοεξύβριση κατά συρροή. Αχ, άντε να έρθει το Σαββατοκυριακό να κάνουμε και κάτι άλλο. Τα ψαράκια, λέει, θα κάνουν μια καινούργια ρομαντική γνωριμία. Εσύ τι ζώδιο είπαμε είσαι? Μη μου πεις ότι πιστεύεις αυτές τις μπουρδες. Κάπως πρέπει να δικαιολογώ αυτά που μου συμβαίνουν. Γι' αυτό μια χαρά μου εξηγούν τα ζώδια όλες τις αναποδιές που με κατατρέχουν. Έχω κάπου να ρίξω το φταίξιμο. Δεν με παίρνει ο άλλος τηλέφωνο. Κατηγορώ τον Ερμή που πήγε και κατσικώθηκε στη λάθος θέση. Το κάνουμε και εξαφανίζεται ο άλλος. Περιμένω να πάρει η Αφροδίτη τις σωστές μοίρες για να πάρω κι εγώ τα πάνω μου. Έλα, δεν μπορεί. Και η χειρότερη ακόμη πλανητική όψη κρατάει 12 χρόνια. Οπότε πόσο να κρατήσει γκαντεμιά? Αν σκεφτείς λοιπόν πως από τα 18 μου παραδέρνω σαν την άδικη κατάρα, μέχρι τα 30 μου το πολύ, θα δω Θεού πρόσωπο. Δεδομένου πως εμένα αυτή η περίοδος που λες μου κρατάει τουλάχιστον μια 20ετία, καταλαβαίνεις πως η θεωρία σου με αφήνει παγερά διάφορη. Και αλίμονο αν μεταπτυχιακό στη δικονομία και διδακτορικό στο οικογενειακό, το ρίξω στα ψαράκια και στις Αφροδίτες. Τι γίνεται, κορίτσια, ποια είναι η Αφροδίτη? Μεγάλη ιστορία. Αυτή που ευθύνεται για τη δυστυχία μας. Της Λίνας τουλάχιστον. Εσύ να μας πεις τι έγινε. Ξενοκοιμηθήκαμε. Ρώτα αν κοιμηθήκαμε και καθόλου. Και να υποθέσω πως δεν είναι επειδή από πάνω σου άλλες τη διακόσμηση της τραπεζαρίας μέσα στη νύχτα. Για πες. Τι να πω, σέρνομαι. Καλός. Εξαρτάται γιατί τον θες. Γι' αυτό που τον θες κι εσύ, να με κρατάει ξύπνια. Η αλήθεια είναι πως έχω ξαγρυπνήσει και καλύτερα. Κορίτσια, φεύγω, έχω ένα εφετείο και δεν έχω κάνει τίποτα. Α, μην ξεχάσεις το meeting μετά. Θα έρθει ο καινούριος, ο αντικαταστάτης του Μακρύ. Άντε να έρθει κανένας καινούριος εδώ μέσα, μπας και αλλάξει τύχη μας. Ωραίος είναι. Είχε έρθει μια μέρα που λείπατε όλες, αλλά μην κάνεις όρεξη. Είναι καπαρωμένος τύπου κουνιάδος του Νίκου, τα έχει με τη Δανάη. Το άκουσα τυχαία στο τηλέφωνο. Για τη δική σας τύχη, λέω. Όσο για τη δική μου, μάλλον θέλει φρένο. Αυτή καμαρώνει τώρα που είναι τσουλή. Μωρέ, ας μου τυχαίνανε και εμένα αυτά που της τυχαίνουν αυτινής και ας μη είχε όλος ο κόσμος για τσουλή. Μπα, βρήκε το δρόμο της η αμαρτωλή. Άσε, χαμός έγινε. Μέχρι τις 5 το πρωί τσακωνόμαστε σαν τα σκυλιά. Μετά το κάναμε σαν τα σκυλιά και άντε τώρα εγώ να δουλέψω σαν το σκυλί μέχρι το βράδυ. Δεν θα βγεις για το ρόλο σου. Εσύ τι νέα? Σκατούλες. Μου χάλασε το συνενετικό και τώρα περιμένω τον άντρα στην ίση ανισόρροπης να το ανακοινώσω. Α, στο meeting θα έρθει, λέει, ο αντικαταστάτης του Μακρύ. Είναι, λέει, η Λίνα, πολύ ωραίος άντρας και τα έχει με τη Δανάη. Καλά, για τη Λίνα όλοι οι δικηγόροι ωραίοι είναι. Για να τα έχει και με τη Δανάη που είναι μια κουκλάρα, δεν θα είναι και αυτός χάλια. Κάτσε να τον δούμε πρώτα. Ναι, όλα τα θέματά μας τα λύσαμε. Τα καλυστία ανδρών στο γραφείο μας μάραναν. Πάω για τσιγάρα, θέλει καμία τίποτα? Έρχομαι εγώ. Να πάρω και λίγο αέρα. Έρχεσαι? Μπα, πρέπει να στρωθώ. Δεν έχω δουλέψει σήμερα καθόλου. Αν περάσει ο Θεοδόρου, πες του να περιμένει. Ή μάλλον όχι, ας πες του να με πάρει τηλέφωνο και θα το εξηγήσω εγώ. Α, και αν χτυπήσει η γραμμούλα, πάρ' την,
Τίποτα άλλο? Δεν είναι να πορείς που δεν έχω γκόμενο. Γιατί το λες αυτό? Κάθε βράδυ που πέφτω για ύπνο, υπόσχομαι στον εαυτό μου να μην ξαναφάω γουρουνιές. Μέχρι να έρθω στο γραφείο έχω τσακίσει 3 φούρνους. Καλά, αυτή τη σχέση έχει αυτό με τους γκόμενους. Κάθε φορά που γνωρίζω κάποιον, υπόσχομαι στον εαυτό μου. Πρώτον, να μην του καθίσω αμέσως. Δεύτερον, να μην τον ταράξω στα μηνύματα και στα τηλέφωνα. Και τρίτον, να μην μεθύσω και τον αρχίζω στις πίκρες. Και πάντα όμως επαναλαμβάνομαι με μαθηματική ακρίβεια. Οπότε έχω καταλήξει πως το στομάχι μου και η καρδιά μου έχουν κοινούς ρυθμούς. Γιατί το λες αυτό, έγινε κάτι, γνώρισες κανέναν? Όχι. Τρώω τυρόπιτα. Ενώ έχω υποσχεθεί ότι θα τη βγάλω με γιαούρτια μέχρι το βράδυ. Και ο παραλληλισμός με τους γκόμενους πώς προέκυψε? Κοίτα. Επειδή έχει να με πτήσει κάποιος 1,5 μήνα, δεν σημαίνει πως θα επαναπαύομαι κιόλας και δεν θα προβληματίζομαι. Μην νομίζεις πως επειδή εγώ δεν σπούδασα και με έχετε εκεί πέρα να σηκώνει τα τηλέφωνα, πως δεν είμαι σκεπτόμενη. Καλά, δεν είπα αυτό. Ναι, δεν είπες αυτό. Αλλά παραδέξου πως δεν περίμενες από μένα τόσο πολύπλοκη σκέψη. Και αυτό μόνο και μόνο επειδή δεν σπούδασα. Και άμα το σκέφτεσαι εσύ αυτό, είσαι γυναίκα, φαντάζομαι τι θα σκέφτονται οι άντρες. Αν σε απασχολεί τόσο πολύ το ότι δεν σπούδασες, μπορείς να σπουδάσεις. Δεν σε έχουν πάρει και τα χρόνια. Και να σπουδάσω τι θα καταλάβω. Είδα και τη δική σας προκοπή που σπουδάσατε. Και εσύ μόνη σου παραδέρνεις. Καλά, και τη ράνια δεν το συζητώ. Παιδί μου έχει λαλήσει τελείως. Τώρα τα έχει βάλει με τα μικρόβια. Όσο για τη Σοφία, γυρνάει από εδώ και από εκεί και παριστάνει πως δεν την νοιάζει κανένας για να μην πάρει το ρίσκο να τη φτύσουν. Και ενώ η Λίνα μου ξεδίπλωνε την πολύπλοκη σκέψη της μπουκωμένη με τυρόπιτα, η Σοφία αντιμετωπίζει το υπόλοιπο φαινόμενο Θεοδόρου. Γεια σας. Τι γίνεται, δεν είναι κανένα στην υποδοχή. Η κυρία Γεωργιάδου. Λείπει από το γραφείο της. Θα γυρίσει σε λίγο. Μήπως μπορώ να σε εξυπηρετήσω εγώ? Ναι. Με φώναξε για να υπογράψω το διαζύγιο μου. Είστε ο κύριος Θεοδόρου. Φαίνεται. Περάστε. Θεοδόρου. Χαίρομαι. Πολύ. Κι εγώ. Ξέρετε, η συνάδελφος μου είπε να σας ενημερώσω ότι η γυναίκα σας τελικά το μετάνιωσε και δεν θα προχωρήσετε στο συνενετικό. Τώρα θα μιλήσει η κυρία Γεωργιάδου μαζί σας και θα σας λύσει τυχόν απορίες. Δηλαδή δεν θα μου δώσει το διαζύγιο? Από ό,τι μου είπε η συνάδελφος, όχι, προς το παρόν τουλάχιστον. Τώρα λεπτομέρειες εγώ δεν ξέρω. Οκ. Εμένα με συγχωρείτε γιατί έχω λίγο δουλειά. Οκ. Να σας ρωτήσω κάτι. Μόνο οι γυναίκες δουλεύετε εδώ μέσα? Σχεδόν. Εσείς είστε παντρεμένοι εσείς? Έχει σημασία. Εσείς θα μου πείτε. Δεν σας λείπει η οικογένεια, έτσι, η συντροφικότητα? Κοιτάξτε, έχω πραγματικά πολλή δουλειά. Αν θέλετε να περιμένετε, μπορείτε να περάσετε στο γραφείο της συναδέλφου. Οκ. Αισθάνεστε άβολα? Αισθάνεστε άβολα, την αλήθεια? Σίγουρα. Αισθάνεστε άβολα που είμαι κι εγώ εδώ, έτσι, κάπως? Έχω πραγματικά πολλή δουλειά. Αρέσουν οι δυναμικές γυναίκες. Πώς το βροντίξατε. Ποινικό δίκαιο, θα πάμε φυλακή. Έχω πραγματικά πολλή δουλειά. Πρέπει να φύγετε. Σε και ζόρι, που κάνει και ζέστη. Φύγε από εδώ. Εγώ γιατί? Φύγε από εδώ μέσα τώρα. Φύγε από εδώ μέσα. Εγώ να φύγω? Ναι, να φύγεις. Πώς μου μιλάς έτσι? Σας παρακαλώ, κύριε. Σας παρακαλώ, κύριε. Είναι υπάλληλός σας η δεσποινής? Πώς κυκλοφορεί έτσι, μπορείτε να μου πείτε? Πώς κυκλοφορεί έτσι? Είμαι εγώ πελάτης σας, ναι ή όχι? Μάλλον. Ωραία. Λυπάμαι για λογαριασμό σας. Ειλικρινά. Τι έγινε, ρε Σοφία? Τι έγινε? Ήρθε εδώ πέρα και μου την έπεσε, έτσι χωρίς λόγο. 3 φορές του είπα να φύγει, αυτό δεν έφευγε.
Μήπως και ο τρόπος που κυκλοφορείς το προκάλεσε λίγο. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με τα νεγκλιζέ, αλλά μην κυκλοφορούμε και έτσι μες στο γραφείο. Τι λες, παιδί μου, πας καλά. Είμαι μέσα στο γραφείο. Είμαι μόνη μου, δεν περιμένω κανέναν και έχει χαλάσει και το air condition. Σοφάκι, ηρέμησε έτσι. Μπαίνω μες στο γραφείο, σε βλέπω να γλύφεσαι με τον πελάτη και δεν σηκώνεις και κουβέντα. Παιδί μου, είναι σεξομανής ο άνθρωπος, δεν φταίει για αυτό το ρούχο μου. Και εσύ δεν τον προκάλεσες καθόλου. Δεν μ' αρέσει το ύφος σου. Και δεν θα κάτσω και να το υφίσταμαι. Κάτσε, Σοφάκι, εντάξει, πλάκα κάνω. Εντάξει, του ανθρώπου του πετάχτηκαν τα μάτια έξω και με το δίκιο του. Βάλ το σαγκάκι σου και έλα στο meeting room να γνωρίσετε τον καινούριο συνάδελφο. Καλά, πώς μπορείς, μέσα στο γραφείο το γραφείο. Άντε ρε κορίτσια, πού είστε μια ώρα. Να σας γνωρίσω τον καινούριο μας συνεργάτη. Ο Γιάννης Θεριού. Θα αναλάβει το γραφείο του πάνω. Έλεος, τι άλλο θα μου συμβεί. Είναι δυνατόν η πρώτη μέρα της καινούριας μου ζωής να συμπίπτει με την πρώτη μέρα της κόλασης νούμερο 2. Πάλιος συμφοιτητής από το Παρίσι και καλός φίλος. Μήπως όλα αυτά τα φαντάζομαι. Κάνε να ξυπνήσω αύριο και να έρθω στο παλιό καλό γραφείο και ο Γιάννης να υπάρχει μόνο στο μυαλό μου. Κάνε να είναι αυτό άλλη μια προδοσία της φαντασίας μου. Τι είναι αυτό που μου συμβαίνει? Γιατί με κοιτάνε όλοι έτσι και γελάνε? Πιστεύεις αυτό που έγινε? Τι έγινε καλέ, ποιο? Με κοροϊδεύεις. Και σταμάτα να τρως αγουρούνι ενώ εγώ υποφέρω. Θα σε πειράξει και το αλκοόλ. Θες λίγο πίτσα? Το πεπερώνι θεϊκό. Μην παίζεις με το δράμα μου. Τι θα κάνω? Τι θα κάνω? Αυτό ήταν το χειρότερο που μπορούσε να συμβεί. Ας ελπίσουμε. Θα έχω πάθει όλα. Όλα. Τόσο που δεν ξέρω τι άλλο να πω. Θέλω μόνο να πίνω. Και να λιώνω στον καναπέ. Θες και να σκορδόψω μου? Άσε με, δεν με καταλαβαίνεις καθόλου. Μην το φας κι όλο. Και είμαι και γρία. Γρία νέα. Και η Δανάη είναι 8 χρόνια μικρότερη. Και κούκλα. Εγώ είμαι μια θλιβερή γριά νέα που πρέπει να τη βλέπω να μου παίρνει τον άντρα και να το παίζω πολιτισμένη. Όχι και να στον κλέβει. Λυπάμαι που στο θυμίζω, αλλά δεν είναι δικό σου. Έλα βρε μπουμπού.
το είπα για να σε στεναχωρήσω. Να σου πω. Και σιγά τον κόμενο δηλαδή. Ποιος είναι ο Γιάννης? Τι σκέφτεσαι? Εσύ είναι πραγματικά χάλια. Τόσο χάλια που νιώθω σχεδόν ανακούφιση. Και όταν ξαφνικά ξεστόμησα μέσα στη μέση με αυτή την παγκόσμια αλήθεια, για κάποιο παράδοξο λόγο αισθάνθηκα καλύτερα. Γιατί όταν είναι όλα τόσο απέσια, μόνο καλύτερα μπορούν να πάνε. Watching girls advance.